Γεια σας παιδιά, Σκόρπιον εδώ. Σήμερα ξεκινάμε μια καινούργια σειρά. Είναι το Zero Score Evolution. Έχω κάνει ένα επεισόδιο, βέβαια είχα πολλούς δεινόσαυρους σε εκείνο το ένα επεισόδιο. Λέγοντας θα ξεκινήσουμε και θα τους ξεκλειδώνω όλους, θα τους βλέπετε. Δεν τα θυμάμαι βέβαια τα παιδιά πάρα πολύ καλά, έχω να παίξω μήνες. Οπότε δεν θυμάμαι τίποτα. Οπότε ναι παιδιά, έχω παίξει εκτός κάμερας, πάμε camping. Πάμε να σβήσουμε το save που έχω κάνει γιατί πες και λίγο εκτός κάμερας. Πάμε. Ας γυρίσω από εδώ να βλέπετε καλύτερα. Να βλέπετε το Ίσλα. Και ακούμε τώρα αυτόν τον Ian Malcolm να μιλάει. Και να μας λέει πως μπορεί να υπάρχουν καταλάβατε τώρα. Και οκ, πάμε στο Ίσλα, αυτό το Ίσλα, το οποίο είναι το Ίσλα Ματανσέους. Οκ, και τώρα μπαίνει ένα ελικόπτερο, το οποίο νομίζω αν καταλάβω καλά είμαστε εμείς μέσα. Ναι, νομίζω παιδιά, αυτό. Οκ, παιδιά, σταματάμε εδώ. Μου λείψε η μουσική αυτή να πω την αλήθεια και ωραία, είμαι εγώ εδώ. Κάτω-κάτω δείχνει κάτι αστέρια, τα οποία είναι νομίζω είναι το πόσο rating έχει το πάρκο σου και κάτω-κάτω δείχνει τα εκατομμύρια μου. Δηλαδή, εγώ έχω τώρα 3 εκατομμύρια. Και πάμε να μας πει για παράδειγμα, χτίσει αυτό το Hammond Creation Lab, το οποίο για παράδειγμα θα είναι το εργαστήριο που θα είναι τους δεινόσαυρους. Σε μία εδώ να το χτίσουμε. Να ξέρετε επίσης παιδιά είναι σειρά. Επίσης να σας πω, βλέπετε εδώ πέρα πως χτίζετε, ναι. Να σας πω, θέλω να κάνετε subscribe και like στο βίντεο. Αν φτάσει στα 10 like θα ξέρω να συνεχίζω κι άλλο τη σειρά, να κάνω και 2. Και να συνεχίζουμε, μας λέει τώρα εδώ πέρα ενώστε και τα path στους δρόμους. Να τους κάνουμε ίσχυους, μην τους κάνουμε τώρα εσείς κάτι που θα τους κάνουμε. Ναι ρε παιδιά, πάμε. Να κάνουμε incubate δεινόσαυρους, δηλαδή να δημιουργήσουμε δεινόσαυρους. Οπότε ναι παιδιά. Για αρχή λέει να αρχίσουμε με τον Στρούθιο, περιμένω τι μου κάνει. Με το Στρούθιο Minus. Αυτά εδώ είναι 44% δηλαδή δεν θα φτιαχτούν, τα 100% είναι 0. Πρέπει να πάμε 50% και πάνω για να τους χρησιμοποιήσουμε, δηλαδή μπορούμε να μαζέψουμε και άλλα πολυθώματα για τους τρεις δεινόσαυρους, το θυμάμαι καλά. Και έχουμε εδώ τον Στρουθιομάινους, το οποίο έχει 65% και πάμε να το δημιουργήσουμε. Ένα, βασικά να κάνουμε και ένα δεύτερο. Οκ, είναι δύο. Είναι δύο Στρουθιομάινοι, Στρουθοκάμιλοι, πώς λέγονται, γράψουμε στα σχόλια. Ιδέα δεν έχω. Τέλος πάντων, παιδιά, περιμένουμε τώρα εδώ να φτιαχτούν αυτοί οι δύο. Λέγω ότι φτιάχνονται. Τι έγινε με αυτόν τον παιδί. Αυτό λέει failure, δεν θα βγει. Οπότε το πετάμε αυτό το αυγό. Ανάλογα το πόσο της 100 είναι εκεί πέρα, θα έχει περισσότερη πιθανότητα να βγει ο δεινόσαυρος. Τέλος πάντων. Τώρα να δούμε τον πρώτο δεινόσαυρο αυτής της σειράς. Νάτος, είναι μικρούλης. Γλυκούλης. Πολύ γλυκούλης να πω την αλήθεια. Εκεί με το τετράγωνο μας δείχνει τα στατιστικά του. Πρέπει η παύλα που δείχνει, περιμένετε να σας δείξω καλύτερα τα στατιστικά του. Αυτά εδώ. Πρέπει η παύλα που βλέπετε να δείχνει μέσα στο κόκκινο. Ναι, για να είναι το ok. Τώρα πίνει το νερό του. Άμα δηλαδή είναι μέσα στο κόκκινο, σου φέρει του λείπει κάτι που δεν θέλει. Πήγε τώρα εκεί να πιει το νερό του. Και αν του λείπει αυτό θα πέσει η άνεσή του και όταν η άνεσή του είναι στο κόκκινο θα βαράξει. Νομίζω. Πάμε να κάνουμε και το δεύτερο. Βασικά λέω να φτιάξω και ένα τρίτο θα μου λέγει κανείς. Λέω να κάνω 4 Στρουθιομάινους γιατί είναι μικρούλια. Δεν κοστίζουν και πολύ. Οπότε 4. Ένα και άλλο ένα. 2. Έτσι, να κυκλοφορούν εδώ πέρα τα γλυκούλικα.
Να τους πάλι κάπου του φίλους. Και διασκέδαση. Λέει υπάρχουν 3... Οπα. Μας εξηγεί τώρα το incubation, νομίζω, κάτι τέτοιο. Διάλεξε λέει ένα contract. Ok, έχουμε, όπως είπα, έχουμε το security, τη διασκέδαση και την επιστήμη. Ας ξεκινήσουμε με την επιστήμη. Τώρα εδώ πέρα πελαρίζονται συνέχεια για κάποιο λόγο. Με αυτή τη Dr. Kazal Dua, ξέρω εγώ ποια είναι αυτή. Και μας λέει να χτίσουμε ένα expedition center. Οκ. Πάμε. Το χτίζουμε εδώ. Οκ, να ταιριάζει και με το που θέλουμε να χτιστεί και μας λέει πώς θα μας δώσει τα κατάλογα. Και για κάποιο λόγο μας μιλάνε ακόμα και εμείς δεν μπορούμε να τα κάνουμε αυτά που θέλουμε. Τέλος πάντων πρέπει να δω αν έχουμε κανένα... Πρέπει να διεθνώς αυτό πρέπει να μας πω είναι παιδιά. Οκ, περιμένω να χτιστεί καμιά ώρα εδώ πέρα αυτό. Κλασικά και το προηγούμενο χτίστηκε γρήγορα, αυτό περιμένουμε καμιά ώρα να χτιστεί. Κλασικά δεν... Οκ, υποτίθεται τώρα εδώ πέρα, να μας το εξηγεί κιόλας, το εξηγήσει και εγώ με τα μου λόγια. Αν δείτε εδώ πέρα υπάρχει ένα ελικόπτερο. Αυτό το ελικόπτερο τώρα θα το στείλουμε να πάει να ψάξει για πολυθώματα για να βρούμε κι άλλους δεινόσαυρους. Τα πολυθώματα θα μας έρθουν εδώ πέρα και θα τα κάνουμε... έχει ήδη κάποιο, οκ. Έχουμε στουρθιομάιμους, πληρώνουμε για να τα βάλουμε στο DNA τους, έχουμε τόσαυρους και κερατούς. Οι στουρθιομάιμους κλασικά με πρίζουν, δεν ακούνε να φεϊλαρίζονται αυτοί. Θα τους κάνουμε release από κάτω. Τα μικρούλια αυτόνα. Οκ, το επόμενο να κάνουμε, ξέρω εγώ, κανένα να στείλουμε. Θα στείλουμε τα βασικά. Πάμε, έχουμε research. Κλασικά όλα τα παιχνίδια έχουν update researches, οπότε πάμε να κάνουμε... Τα πιο σημαντικά είναι τώρα αυτά. Πάμε να κάνουμε αρρώστιες. Είναι σημαντική η αρρώστια. Ωπα, τι πάτησα. Μα πάτησα τρίγωνο. Map λέει. Χάρτης. Πατάμε το map και έχουμε το χάρτη. Οκ. Τώρα όλοι αυτοί θέλουν να φάνε κάπου. Για να φάνε, πάμε εδώ. Και εδώ, αν καταλάβετε, θα έχει φαγητό. Οκ, ξέρω, βάλω το σε ένα φαΐ εδώ. Και ένα εδώ δίπλα στη λίμνη. Πάμε εδώ πέρα τώρα στο Hammond Creation Lab να βγάλουμε και τον τελευταίο στουρθιομάιμους. Μετά δεν φτιάχνω άλλους, σαν πολλοί να μαζευτήκαν εδώ. Σαν πολλοί νομίζω μαζευτήκαν στους στουρθιομάιμους, τον πει τώρα κανείς πολύ, τι πολύ, 4. Transmission incoming of Mission Isla Matanceros Science. Πήγε 50% το DNA του Triceratops. Οκ. Πάμε. Triceratops, έχει εκεί. Στέλνουμε. Οκ, πάμε και εδώ στο Fossil Center να δούμε τι γίνεται με αυτά τα πράγματα. Οκ, έχω και το map. Και πάμε εδώ τώρα. Εδώ έχουμε τα Island, Thailand, να ζητάμε και contract. Και αυτά εδώ έχουμε τώρα, ναι. Λοιπόν, έχουμε αυτό τώρα που μπορώ να το πατήσω στο δισκάρτο που θα θέλω. Χάνω λεπτά γράφει στο παρόν. Με 3 στέλια εξηγηλώνω το Isla Muerta και με 4 το Isla Nublar. Οκ. Triceratops, δεν θυμάμαι πόσο ήθελε, 50. Αλλά εγώ λέω να μην σταματήσω να φτιάχνω. Κάποιοι μου είπατε προσπαθώ να τον πάω, λέω, μέχρι το... κάνα 40-70, ξέρω εγώ. Είτε αν να ζητήσουν μετά βγάλει ένα Triceratops με περισσότερο DNA. Και άμα μας το ζητήσουν αυτό είναι σίγουρα πάνω από το 70, 60 βασικά. Πάμε να τσεκάρουμε εδώ πέρα, βλακίες, δίνει, πάμε τώρα να κάνουμε το κλότσο. Ναι, πώς θα τους πάρει, 200.000 θα πάρει. Έλα, δώσ' το.
περιμένουμε αρκετή ώρα να έχουμε να αφήσουμε τα αποτελέσματα. Και καταρχήν θέλω να πάω να τσεκάρω τι γίνεται στα fossils. Δεν γίνεται να μην πάω να τσεκάρω. Καταρχήν πάμε να δούμε και στο λάβο. Έχουμε τον Κερατόζαυρο 48%, τον Δεσμοντόζαυρο 48% και τον Τρικέρατοψ 48%. Έχουμε τρία μικρά εδώ πέρα. Έγινε εκεί το κλό της αποπορήσεως, αυτό εδώ πέρα, μπράβο μας, το είδαμε. Να σου πω, όσοι είστε για Marvel Spider-Man, θέλω να συνεχίσω το Marvel Spider-Man, δεν θέλω βοήθεια. Θα συνεχιστεί το Marvel Spider-Man, απλώς είναι κάποιες παραλήψεις missions και είναι πρόβλημα αυτό, αλλά μην με αγχώνεστε. Ναι, δυστυχώς δεν θα δείτε κάποια. Παλεύαμε, ήταν με το Scorpion και το Rhino και τους διώξαμε, δεν θα μπορείτε να τους δείτε, αλλά θα στείλω τα υπόλοιπα στη Marvel Spider-Man, θα συνεχιστεί. Γυρνάει η ομάδα, οκ. Ξέρετε κάτι τώρα, πάμε για Τρικέρατοψ. Είπα 70%. Τάκ. Και πουλάμε αυτή την ιδέα που δεν έχει τίποτα. Τώρα τι θέλει, τίποτα. Τώρα να έχω έτοιμο το δεκιά. Τον έχω ξαναστείλει εκεί να πάνε να το φέρουν. Παιδιά, κοιτάξτε τώρα το τι έχω τα μικρά στοθομάινους να πίνουν νερό. Βέβαια είναι τεράστιο το κλουβί μόνο για αυτά. Ξέρετε τι μου ήρθε τώρα στο μυαλό. Έβλεπα ένα YouTuber που το λένε Ζήση. Και έκανε μια περίεργη ιδέα, που είχε χωρίσει το κλουβί στη μέση. Γιατί θεωρούσε ότι ήταν πολύ μικρό το κλουβί μόνο για αυτά τα στουρθιομάινους. Έτοιμος και το Κερατόψ. Θα του κάνουμε incubation. Όχι, δεν θα μας πειράξει πως θα έκανε incubation. Καλό διεκόφτια διχεία το έκανε πανάκριβος ο τύπος, αλλά το δίνω. Μπορεί να χρειαστεί ένα δεύτερο, οπότε καλό κακό δεν το χαλάω, οπότε πάμε για ένα δεύτερο. Γυρνάει και η ομάδα να πουλήσουμε, χάνουμε λεφτά βέβαια, είναι πρόβλημα αυτό. Έχουμε τα σοθημάινους, εδώ τα νεκρούλια. Βέβαια κάποιοι μου λέτε, έχουμε... Θέλει να έχουμε σε 10%. Δεν το ξέρω, το κάνω ένα decline, φίλοι μου, γιατί δεν μπορώ να καταλαβαίνω ακριβώς τι θέλει να πει η emergency shelter 11%. Τι θέλει να πει, δεν καταλαβαίνει κανένα εκεί με αυτά που εννοεί. Οπότε, ναι, εδώ έχουμε δει το Κερατόψ να ετοιμάζονται. Βέβαια, το πρόβλημα είναι ότι έχουμε πολύ λίγα λεφτά. Να έρθουν τα fossils, ίσως θα μας δώσουν τίποτα να πουλήσουμε. Γιατί το Κερατόψ, από ό,τι βλέπω, δεν θα πάει και τόσο καλά και θα είναι λίγο πρόβλημα αν δεν καταφέρουν να βγουν και οι δυο τους, γιατί από ό,τι βλέπω υπάρχει κάτι που έχω χακάρει. Αν πας, τι μου κάνει, πας εδώ, λέω ότι θα χρειαστεί social, μπορεί και ένα, αλλά είναι danger το γράφει, μπορεί και να μην του αρέσει, είναι περίεργο στο Κερατόψ. Αλλά γενικά εγώ δεν θέλω να τους πειράζω τα missions, κάτι τέτοιο. Fossils, πολύ σώματα γύρισαν να πάει για να δούμε. 61% Τρικεράτοπας και πουλάτε αυτά για 100 και 120.000. Μα δώσουμε απ' όλα, τα πάντα. Δώσε! Έχουμε έτοιμους το Τρικεράτοψ, πάμε να δούμε για πρώτη φορά Τρικεράτοψ. Δηλαδή, μια μικρή αγελαδίτσα με δύο λόγια. Νάτος, για να δούμε. Έλα, να δούμε, θέλω να είμαι περίοδος να ξέρω την τσιρίδα του, να δω τι θα κάνει. Δεν με τρέλουνε. Κάπως έτσι κάνει. Ξέρω εγώ. Πάμε να κάνουμε release και τον άλλον. Τώρα έχουμε να βγάλουμε τα Τρικεράτοψ με 70%, δεν έχουμε ακόμα 70% φιλινάτα, οπότε περιμένουμε.
Και να χτίσουμε Raider Station. Ωραία φίλε, ναι ρε bro, Raider Station. Θα το βάζω εδώ. Είναι πραγματικά πολύ καλά τα Raider Stations, γιατί κάτι άκουγα πως τα Raider Stations είναι για την ασφάλεια των δεινόσαυρων, για να βάζεις φωτογραφίες και τέτοια. Ωραία παιδιά, θα κάνουμε τέτοια συμβουλές σχόλια, είναι τρομερό. Και έχουμε και τον δεύτερο Triceratops, έχουμε δύο Triceratops εδώ πέρα. Έναν Triceratops, ο οποίος είναι αυτός που μας ενδιαφέρει. Περιμένετε να καταλάβω, αυτός μας ενδιαφέρει, αυτός όχι. Α, κάνουμε socializing. Α, όχι, δεν κάνουμε socializing. Νόμιζα ότι έκαναν socializing και χάρηκα ρε παιδιά, πω. Αλλά αυτοί εδώ μας κοροϊδεύουνε. Προσφέρουμε καλά απ' όλα, βέβαια έχουμε ένα μικρό πρόβλημα και είναι ότι... Α, λεφτά παίρνουμε τώρα, όπα. Λοιπόν, να ζητήσω και ένα contract από τον νησιατήρα μου. Αν θέλω να κάνω 3 Triceratops. Όχι, Triceratops έτσι κι αλλιώς θα κάνουμε, βέβαια, όπως το θέλετε όλοι. Αλλά με την ευκαιρία θα σας βγάλω τον έναν τώρα. Έναν incubation, ένα Triceratops. Έναν έτσι μωρέ, γιατί μετά μου ζητάνε να βγάλω 2, οπότε θα βγάλω άλλους 2. Με 70% DNA. Οπότε πάμε να κάνουμε incubation ένα για να μιλήσει. Και Triceratops και τα Struthiomimus. Αν δεν μας έφεραν τώρα Triceratops να τους πω. Εντάξει, μας έφεραν, σας είπαμε. Στο 4. Πάρει λίγο να μας φέρουν. Άρα πάμε πάλι Triceratops που έχει μετά να το κάνω στο άλλο. Λοιπόν, προσέξτε, έχουμε τώρα εδώ στο μικρό κινητάκι το Jurassic Park, το οποίο θέλουμε να το οδηγούμε και εμείς. Με το R2 τρέχει, είναι περίεργο, θα πέστα τα παιδιά, είναι δύσκολο. Μου είπατε να προσπαθήσεις. Α, έχουμε κόσμο! Είπατε να προσπαθήσω να πατήσω κόσμο. Κόσμο δεν ξέρω να πατήσεις, θέλω τώρα. Δεν μπορείς να πατήσεις. Και πάμε και μέσα στο κλουβί, λοιπόν, από εκεί από το lab μπαίνουν οι δεινόσαυροι, από την πόρτα εδώ μπαίνουμε εμείς. Τα θυμάμαι όλα. Τα γατράκα, βέβαια δεν νομίζω να μπορούν να επιτεθούν στο Raider. Και έχουμε 2. Την αρρώστια την αρρώστια να θεραπεύουμε και τη φωτιά. Να βάζουμε φωτιά για να μαζεύουμε και τους δεινόσαυρους. Επίσης έχουμε και τον υπνοτισμό, δεν τον έχουμε. Οπότε δείτε. Βαράμε υποτίθεται τους δεινόσαυρους και έχουμε κάνει το κρυσολαμπένα έτοιμο το Triceratops. Τον βγάζω. Dinosaur Trap. Τι. Τι έκανα. Επιτίθεται στα Raider Team. Οκ, οι μικρούλες επιτίθενται, άρα το Raider Team πρέπει να βγει έξω γρήγορα. Θα τους αφήσω εγώ έξω και τώρα απ' έξω, μην μας επιτεθεί ο άλλος δεινόσαυρος. Φρενό! Εκεί το Raider Team είναι μια χαρά σχεδόν, το αφήνουμε να το πάμε προς τη βάση του. Θα πάμε να το παρκάρουμε εμείς στη βάση του βασικά. Μου λέτε όλοι ότι είμαι άχρηστος οδηγός. Λογικό είναι ρε παιδιά που δεν έχω πάρει. Δεν πειράζει, πλώμα και θα έκανα. Όλα μαντάρα. Σήκω βρε Ranger Team, παιδί μου αυτή την παραμικρή δε. Που στην οργή με έφερα. Άλλαξε στροφή, μειώστε ταχύτητα. Μουσκεμα έγινα, φύσκατος έγινα. Λοιπόν, στρίψε. Φρένο. Θέλω να προσπαθήσω να το παρκάρω στη βάση του. Είμαι άσχετος. Τι να παρκάρω ρε παιδιά, δεν έχω ιδέα μέχρι τίποτα. Δύο λεπτάκια βέβαια. Να προσπαθήσω να το παρκάρω. Οκ παιδιά, είμαι λίγο άσχετος, θα μπορώ να το πω. Θα βρω το παρκάρω πίσω, εδώ. Πιο ίσιο λίγο.
Και με το όμικρον βγαίνεις. Οκ, στη βάση νομίζω γίνεται repair, αν είμαι σωστός. Πάμε τώρα εδώ να ξαναστείλουμε για τρικέρατοψ 69%. Όχι, δεν έπρεπε να στείλω. Δεν πειράζει, δεν έπρεπε να στείλω. Θέλει τρικέρατοψ με λύση 54. Όχι, δεν μπορώ, δεν θέλω να πούλησε. Κοίταξε φίλε, δεν μπορώ να πουλήσω, οπότε απλά θα κάνω incubate, δεν ξέρω πώς πουλάω. Τέλος παιδιά, το τζιπάκι αυτό νομίζω έκανα και τι εντύπωση. Είναι μικρό βέβαια το αυτοκινητάκι αυτό του Jurassic Park. Είναι πολύ μικρό για οδήγηση, για μεγάλη οδήγηση. Ένα bench ποτίστησε μέσα του και εδώ στη βάση κάνει repair, δηλαδή το επισκευάζουν. Επίσης μπορούμε να αγοράσουμε και άλλα για να μην έχουμε προβλήματα, αλλά θα πάρει 50.000 το ένα. Θέλω να το κάνουμε. Θέλω να το κάνουμε, δώσε 3. Δεν έχω τώρα λεφτά για σχεδόν τίποτα να πάμε, αλλά πειράζει παιδιά. Να σας πω την αλήθεια, έπρεπε κιόλας. Θέλω τώρα να ζητήσουμε ένα νέο contract από τον Lampert, αυτόν τον καινούργιο. Τι είναι η ρελίστη κέρδος με 54 attack? Πόσο attack έχει το κέρδος? 54. Πάμε τώρα με την ευκαιρία να κάνουμε και το mission της Καταντούα. Δεν έχω λεφτά τώρα για άλλον. Κοίτα, κύριε παιδιά, τι μας έκαναν, έλα, ένα τρικεράτοπ ήθελα. Ένα τρικεράτοπ πιστεύω και θέμα αυτή να το βγάλω. Προσβάλλουμε τα λεφτά μας, παίρνουμε. Αν έρθω να αυτά θα πουλήσω και θα προσπαθήσω με επιτυχία να βγάλω ένα τρικεράτοπ. Με επιτυχία. Γιατί έχουμε έναν για την αποστολή και έναν για να κάνουμε το contract. Λοιπόν, να βγάλουμε άλλο έναν θα μας αφήσει, λέτε, ελπίζω. Αν βλέπω πλησιάζουν και αυτοί οι τύποι με τα ελικόπτερα, ναι, τέλος πάντων. Τέλος πάντων και πρέπει τώρα που ήρθαν αυτοί οι τύποι να τους πάμε για αλλού. Πού αλλού τους πάμε είναι το θέμα. Θα σου πω τώρα, περιμένετε, πού αλλού τους πάμε. Τους πάμε για κερατόσαυρους που είναι και σαρκοφάγα, όπου θα πολλά λεφτά από αυτό. Για το χριστιανοσιάζει, πουλάτε το. Γι' αυτό και παίρνω 120.000 έτσι απλά. Το πρόβλημα είναι ότι αν βγάλω τώρα έναν τριγυράτο πάνω και bait, θα μου τα χώσει όλα, αλλά το κάνω για να κάνω την αποστολή και αν φεϊλαριστεί την πάτησα. Αν φεϊλαριστεί, παιδιά πραγματικά την πάτησα. Τέλος πάντων, έτοιμος και ο τρικεράτοπς, release. Τον κάνουμε release, τον έναν, για να κάνω 2 contracts. Έκανα εκεί 2 contracts όπως έπρεπε. Να, έγινε και το contract που έπρεπε να γίνει. Αν κατάλαβα καλά, έχουμε αρρώστια. Ένας δρόσευρος είναι άρρωστος, ένας τρικεράτοπς. Πώς σας έλεγα και εγώ τώρα, από εδώ πας και τον γητρεύεις, με το Ranger Team. Έχεις έναν άρρωστο δεινόσαυρο, λέει, πρέπει να το γητρέψετε κατευθείαν. Εντάξει φίλε, δεν χάνω χρόνο. Τι το θέμα, κάπου εδώ εγώ θα σας αφήσω, αλλά όχι ακριβώς τώρα. Σε 15 λεπτά, επειδή είναι το πάρκο που μπορεί να κρατήσει πολύ, οπότε μόλις κανονίσουμε εμείς εδώ τον φίλο μας τον τρικεράτοπς, μπορεί εδώ να κρατήσει κάπου. Αυτός εδώ είναι, ποιος είναι αυτός περνάει. Όχι, δεν είναι αυτός, δεν είναι αυτός. Αυτός είναι, ποιος είναι ρε παιδιά, ο τρικεράτοπς. Να το πάμε.
πατάμε χ. Πώς του 1, 2. Φεύγει, φοβάται, έλα εδώ. Τάκ, έλα εδώ. Σκάμερ. Έλα εδώ, τρικέρατος. Έλα εδώ. Παιδιά, τον κυνηγάω σε όλο τον τόπο μέχρι να τον βρω, έτσι, πού είναι να τον βρω. Δώστε. 2. Και τα κατάφερα, άρα με το που βγαίνω, transmission incoming, έγινε η αποστολή, η 1 στις 5, τα καταφέραμε. Cut straight now, δηλαδή, πήραμε και 1.000.000, τελείωσε και αυτό το τρικεράτο. Α, έχουμε και φούση. Και κερατόσευρο. Οκ. Ό,τι καταλαβαίνω μπορεί να φτάσει στα DNA στο τέρμα. Οκ, πάμε να φτάσουμε το κερατόσευρο στο τέρμα. Εδώ έφαγε και η Dinosaur Thread το τσιπάκι μας, το Razor Team. Οπ, τι γίνεται τώρα. Μας πάνε τα chips. Οκ, δηλαδή πρέπει μετά από αυτό να το επισκευάσω πληρώνω πόσο 50.000. Να έχουμε σπάει τώρα να πω. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Λοιπόν παιδιά, νομίζω, ξεγλώσαμε τον κερατόσαυρο, σαρκοφάγος. Έχουμε και αυτά τα πράγματα. Transmission coming, Lampert. Εδωμονητόσαυρο, όχι! Πάτησα not right now. Τι είναι αυτός ρε παιδιά? Να κάνουμε τον κερατόσαυρο με 5% DNA. Έχουμε 5-4. Αυτό θα κάνουμε μάλλον στο επόμενο επεισόδιο, γιατί κάπου εγώ τώρα εδώ θα σας αφήσω. Είδαμε πάρα πολλά στο επεισόδιο. Οπότε ναι παιδιά, αυτά είχα να σας πω από μένα. Γεια σας.